Μια φορά στη Θεσσαλονίκη το 1978, όταν ήμουν φοιτητής, νομίζω όμως το τρίτο έτος, δεν θυμάμαι, τρίτο έτος μου φαίνεται, τον Ιούνιο έγινε ένας μεγάλος σεισμός, 7,3 Ρίχτερ. Φανταστείτε στην Πάφο, αυτό στην Κύπρο που έγινε, που έπεσε, πόσο ήταν, 5? 5,6? Τέλος πάντων. Και αυτός μεγάλος, να μην αισθανθούμε μειονεκτικά, της Κύπρου. Καλός και μεγάλος, αλλά και εκεί πιο μεγάλος. Πράγματι, εγώ τότε φιλοξενούμουν σε ένα, πώς να πούμε, στη Θεσσαλονίκη, σε κάποιο κτίριο, το οποίο είχε εκεί η εκκλησία και φιλοξενούσε μοναχούς και διάφορα παιδιά που σπούδαζαν κυρίως θεολογία. Ήταν ένα πολύ στενό πράγμα, πολύ στενό δηλαδή, και ήταν 6 όροφοι. Και δίθεν ήταν κολλημένο σε μια άλλη πολυκατοικία, αλλά τίποτα δεν ήταν. Οπότε όταν έγινε ο μεγάλος σεισμός εκείνος, πράγματι φοβερός σεισμός, παιδιά, τι να σας πω. Όπως πιάνουμε ένα δέντρο και το κουνούμε με όλη δύναμη και πέφτουν όλα οι καρποί από κάτω, έτσι ήταν. Και διαρκείας χάλασαν τα μπαλκόνια, έσπασαν οι βιτρίνες, έπεσε την πολυκανιά, ολόκληρη πολυκατοικία. Πολύ μεγάλη καταστροφή και πολύ φοβερό πράγμα. Μέναμε στον 4ο όροφο, εγώ, κάποιοι άλλοι μοναχοί αγιορείτες και ένα γεροντάκι Ρουμάνος, ο γέρο Ενόχ. Ίσως σας το έχω πει, να σου ξαναπώ, δεν πειράζει. Όταν έδωσε ο Θεός και τέλειωσε ο σεισμός, πεταχτήκαμε έξω να φύγουμε όλοι. Ήταν 11 η ώρα το βράδυ, να φύγουμε από την πολυκατοικία. Δίπλα ήταν το γεροντάκι, το οποίο είχαμε βγει μαζί από τα Άγιον Όρος, εγώ τον συνόδευσα για να τον πάρω στον γιατρό. Είχε βγει και μια άλλη φορά και πήγε στον γιατρό, αλλά δεν ήθελε να τον εξετάσει ο γιατρός. Πήγε, στάθηκε μπροστά στον γιατρό και περίμενε να του πει ο γιατρός, δηλαδή έτσι από μακριά τι έχει. Όταν του είπε άνοιξε το ράσο σου, ξέρω εγώ, αδύνατο. Πήγε στο Άγιον Όρος. Τη δεύτερη φορά, αφού δεν μπορούσε πλέον, έκανε μετούσια πράγματα, ήταν πολύ άρρωστος στο μάχη του, πίστηκε και βγήκαμε μαζί έξω. Χτυπώ την πόρτα, μέσα, γέρο Ενόχ. Γέροντα, φεύγουμε. Πού θα πάμε? Πάμε να φύγω, θα πες στο σπίτι. Όχι, λέω, εγώ δεν πάω πουθενά. Γιατί? Λέει, αν θέλει Θεός, πεθαίνει Ενόχ. Λέει, εσύ θα φύγεις? Δεν θα φύγω. Μπρε, μου λέει, άπιστος είσαι εσύ. Λοιπόν, εμείς εξαφανιστήκαμε. Όλη η Θεσσαλονίκη στα πάρκα, το μόνο φως ήταν του γέρο Ενόχ. Πάνω στο 4ο όροφο. Δεν είχε βγει στον κόσμο δηλαδή, νομίζω 1-2 φορές. Οπότε μια μέρα του είχαμε αγοράσει μια τυρόπιτα και του πήραμε να φάει ένα βράδυ. Λέει, τι είναι αυτό? Τυρόπιτα. Αυτός δεν είναι και Έλληνας, είναι Ρουμάνος. Έλεγε, αυτό είναι τυρόπιτος. Δεν καταλάβει. Από πού το πήρατε? Είπαμε απέναντι εκεί είχε ένα, στην Ελλάδα ξέρετε έχει κάτι καταστήματα που πουλούν τυρόπιτες, γάλατα, ξέρω εγώ. Είχε 2 κοπέλες εκεί, οι οποίες ήταν γεροντοκόρες οι καημένες και είχαν αυτό το καταστηματάκι εκεί. Νοεξή ο παππούλης αυτός πάυτοχος. Δεν είχε τίποτα, ούτε 1 δεκάρα, ούτε 1 δραχμή, ούτε ήξερε από χρήματα. Δηλαδή του λέγες, ας πούμε, αυτό το χαρτονόμισμα με 50 δραχμές, δεν ήξερε τι είναι. Την άλλη μέρα εμείς λείπαμε, πήγαμε, ξέρω εγώ, σε διάφορες δουλειές, αυτός μόνος του πείνασε, κατέβηκε κάτω να πάει να δει πού είναι το κατάστημα. Πάει στις κοπέλες, τους λέει, απ' εδώ πήραν χθες οι πατέρες αυτές τις πίτσες? Λέει, ναι, απ' εδώ. Λέει, αυτές είχαν εκεί. Δικές σας είναι δικές μας. Μπορείτε να μου δώσετε μία, διότι πίνω ό,τι θέλω να φάω? Λέει, ναι, να σου δώσουμε, παππούλη. Λέει, πόσα στοιχίζει? Του λέει 50 δραχμές, ξέρω εγώ. Λέει, εγώ 50 δραχμές δεν έχω, αλλά να σας κάνω προσευχή. Να σας κάνω προσευχή, λέει, 50 δραχμών προσευχή. Οπότε έγινε στην καημένα, εντάξει πάτερ, δεν χρειάζεται όχι, πρώτα προσευχή και μετά να πάμε με την τυρόπιτα.
Οπότε στάθηκε εκεί μέσα στο κατάστημα καημένος και έκανε το σταυρό του και λέει: Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησοντες δούλους σου, Κύριε Ιησού Χριστέ. Ξέρω εγώ, 10 λεπτά, ας πούμε. Πήρε την πίτα, ήρθε, έφαγε το βράδυ, ετοιμάζεται να φύγει από εδώ εκεί. Πού θα πας, πάτερ? Θα πάω να πάρω τυρόπιτα. Έκανα χρήματα. Πού θα βρεις τα χρήματα? Να σου δώσω χρήματα. Όχι, λέει, δεν θέλει χρήματα. Κατεβαίνει τέλος πάντων, πάει. Εμείς από ψηλά το βλέπουμε στο αυτό, κατεβαίνουμε, τι να δούμε. Ο γέρο Ενόχ δεν έκανε μόνο σταυρό, έκανε και μετάνοιες έξω, γιατί του χάρισαν και ένα γιαούρτι. Και λέει, το γιαούρτι πιο ακριβό είναι, θα κάνουμε και λίγες μετάνοιες. Και να σας πω και το πιο θαυμαστό, παιδιά. Μέχρι την επόμενη φορά που βγήκαμε έξω, είχαμε ματρευτεί οι κοπέλες αυτές. Καημένες, ναι. Αυτός ήταν πολύ απλός άνθρωπος. Να σας πω και κάτι έτσι που έδειχνε τη μεγάλη του απλότητα. Όταν πήγαμε στον γιατρό τέλος πάντων και με τα χείλια βάσα να δέχτηκε να τον εξετάσει, είχε ένα φοβερό πρόβλημα και οπωσδήποτε έπρεπε να παραμείνει ακίνητος, γιατί είχε έξω κάποια αιμορραγία, τι είχε μέσα του, δεν θυμάμαι. Αλλά είπε ο γιατρός ότι που δεν ήλογο δεν πρέπει να σηκωστεί καθόλου, τίποτα. Πρέπει να παραμείνει ακίνητος. Χειροντάκι αυτός, 80 χρονών. Τον έβαλαμε στο κρεβάτι, έμεινε εκεί στο ΑΧΕΠΑ, στο νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη. Μόλις έφυγε ο γιατρός, γυρνάει και μου λέει να πάει να μου αγοράσει μια εφημερίδα. Λέω, μα παππούλη, οι εφημερίδες είναι ελληνικά που γράφουν. Εσύ φέρε εφημερίδα και εγώ θέλω μια εφημερίδα. Αυτός Ρουμάνος, ελληνικά δεν ήξερε να διαβάσει, τέλος πάντων ήθελε εφημερίδα, πρέπει να το φέρω. Λέει, πιο οποιαδήποτε εφημερίδα. Πήγα, του έφερα την εφημερίδα, λέει, βάλε κάτω από το μαξιλάρι. Την έβαλα κάτω από το μαξιλάρι και περιμένω. Βγήκα έξω στο διάδρομο με άλλο μοναχό. Περιμένω να κάτσουμε λίγο μαζί του να δούμε πώς θα πάει. Έκανε πώς κοιμόταν. Εμείς στο διάδρομο. Αυτός μια θυμενία μάτια του, κοιτάζει εδώ εκεί, δεν έχει κανένα. Πετάγεται από το κρεβάτι και απλώς την εφημερίδα κάτω. Και αρχίζει και κάνω σταυρό, έκανε μετάνοιες. Πήγαμε εκεί, πάτερ, τι κάνουμε, μετάνοιες. Ο γιατρός είπε να μην κουνηθείς από το κρεβάτι. Λέει, μπρε, γιατρός είναι μασόνος. Δεν ξέρει ότι εμείς πρέπει να κάνουμε μετάνοιες. Γέροντα, θα πεθάνεις, θα αρρωστήσεις. Λέει, θα πεθάνει, αλλά μετάνοιες θα κάνει. Και βέβαια έμεινε, δεν πέθανε από τις μετάνοιες. Πέθανε μετά από κανένα χρόνο.